εξέλιξη. Γιώργο Σιδέρη, είμαστε στον αέρα. Εκεί που βλέπετε τον διασώστη, βλέπετε τον επικεφαλής, τη χαρά του και μόνο αυτή τη στιγμή. Το βλέπετε. Είναι στιγμές συγκινητικές. Τι έχει συμβεί, Γιώργο? Έχει διασωθεί παιδί από τα συντρίμμια? Το αδελφάκι του νεκρού κοριτσιού, εκεί που έσκυψε το κεφάλι, στεναχωρήθηκε ο επικεφαλής που ήταν πρώτος που κατέβηκε και έμεινε κοντά με την 7χρονη Φατμέ. Τώρα απεγκλωβίζει ζωντανή την 6χρονη αδελφή της. Όλες οι πληροφορίες έλεγαν ότι υπάρχει ένα κοριτσάκι στο συγκεκριμένο οίκημα. Όμως το πείσμα έδειξε ότι υπήρχε και δεύτερο. Ακούτε τις επεφημίες. Και εμείς παρακολουθούμε, κυρίες και κύριοι, σε απευθεία σύνδεση με το ρεπορτάζ του Γιώργου Σιδέρη, τον απεγκλωβισμό του 6χρονου κοριτσιού στην περιοχή Χατάι της Τουρκίας. Απευθεία σύνδεση, οι διασώστες, οι άνδρες και οι γυναίκες της ελληνικής ομάδας ΕΜΑΚ που έχουν σπεύσει από νωρίς το πρωί στο σημείο, έβγαλαν ζωντανό το κοριτσάκι. Υπήρξε νωρίτερα αυτή η εξαιρετικά δύσκολη στιγμή με την αδερφή της, την 7χρονη, να χάνει τη ζωή της στα συντρίμμια παρά τις προσπάθειες της ομάδας. Και αυτή τη στιγμή εμείς παρακολουθούμε το κοριτσάκι ηλικίας 6 ετών, βγαίνει ζωντανό από τα χαλάσματα, βγαίνει ζωντανό από τα συντρίμμια και βλέπουμε όλοι μας τη συγκίνηση της ομάδας και των πυροσβεστών, των ανθρώπων που έμειναν εκεί όλες αυτές τις ώρες. Τους βλέπουμε με δάκρυα στα μάτια, συγκλονισμένους, που κατάφεραν να βγάλουν το παιδί ζωντανό. Και θα πω όχι μόνο χάρη στο πείσμα τους, θα πω χάρη και στην εκπαίδευσή τους και χάρη και στον επαγγελματισμό τους, την ανθρωπιά τους, πάνω απ' όλα, και την αυταπάρνηση με την οποία κάνουν αυτή τη δουλειά.